Καλησπέρα, καλησπέρα, ποιος μιλάει στο τηλέφωνο? Μου λένε Λιλ Σκοτίνη και γελάω ειρωνικά. Έφυγα 19 χρονών, νύχτα χωρίς φρένο, κι η γειτονιά μου έκρυψε το φόβο της βαθιά. Από πολύ το πάνα το θυμάσαι. Η Μαριάννα σκοτώνει και εσύ λες δεν τρέχει τι. Μόνο αυτό το πράγμα καίει. Τι αγαπάς μέσα σου σκοτώνει τα πάντα στο χώμα και εσύ λες γιατί. Δεν θα μπορείς να βγεις έξω, θα είσαι μέσα. Τσάμπα τα γέλια σου, τσάμπα και κάθε υπόσχεση. Πάντα θα είσαι πεθαμένος πριν σε θάψει κανείς. Μαριάννα σκοτώνει, το στόμα σου λιώνει. Μαριάννα σκοτώνει, η ψυχή παγώνει. Όλα τα βράδια σε σέρνει σε χιόνι. Μαριάννα σκοτώνει, μα εσύ λες σώνει. Μα δε σώνει, δεν τελειώνει. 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 Τίποτα δεν μπορείς να κάνεις έτσι που μπλεχτήκες όλα αυτά τα χρόνια. Θα τα δώσεις σε ένα φαράκι θαμμένο. Μες σε ένα χώμα μόνος σου θα τσακίζεσαι και το μυαλό σου θα φωνάζει, μα το σώμα θα μένει σβησμένο.